Δεν χρειάζεται να καλέσουμε, ήρθατε. Πολύ ωραία. Τάναβα Ειρήνη, Μπορμπότσαλος Παύλος, Μουμούρη Άντζελα, Ρουσιάκη Ιωάννα, Κουτσίκου Στέλλα, Παύλο Δημήτρης, Κώστα Βασιλική, Παπάτσικου Ζωή, Ιακωβίδου Λίζα, Βλάχος Βασίλης, Ξενέλη Ειρήνη, Μαϊδόνη Ρία, Ολγάση Ελισάβετ, Μωραΐτης Γιώργος, Ριζά Αντών και Στάντνικ Μαξίμ. Υπέροχη ομάδα και όμορφο τζάι. Μέσα στο πνεύμα των Χριστουγέννων λοιπόν συνεχίζεται με μια ρούμπα Πάσο Τόμπλε.